Τραγανόφυλλο, ζουμερή γέμιση και πλούσια γεύση που δεν θα το πιστεύεις πως είναι νηστίσιμα. Αυτά τα σπανακοτηροπιτάκια με φύλλο αέρος είναι η απόλυτη απόλαυση για κάθε στιγμή της ημέρας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο Ζυμώνοντας με αγάπη. Ανοίγω τη φωτιά μου και ξεκινάμε με ένα τηγάνι. Θα ρίξω 30 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 3 κουταλιές σούπας, 2 ψιλοκομμένα φρέσκα κρεμμυδάκια, 2 κουταλιές σούπας άνηθο και σοτάρουμε για 2 λεπτά. Και σε αυτό το σημείο θα ρίξω 200 γραμμάρια σπανάκι. Μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και ανακατεύω πάρα πολύ καλά μέχρι να μαραθούν και να εξατμιστούν τα υγρά τους. Το σπανάκι είναι έτοιμο, θα κλείσω τη φωτιά μου, θα το βάλω σε ένα μπολ και θα το αφήσω να κρυώσει. Και πάμε να ετοιμάσουμε τη ζύμη μας. Σε ένα μπολ θα ρίξω 250 γραμμάρια νερό ή μία κούπα, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Και ρίχνω σιγά σιγά 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 2,5 με 3 κούπες. Ζυμώνουμε πάρα πολύ καλά μέχρι να έχουμε μια εύπλαστη ζύμη. Η ζύμη είναι έτοιμη και θα μετρήσω 50 γραμμάρια το κάθε μπαλάκι. Και το τελευταίο μπαλάκι θα χρειαστώ ένα πυρέξ. Φυσικά εσείς αν δεν έχετε μπορείτε να τα βάλετε και σε ένα ταψί. Θα ρίξω μπόλικο ηλιέλαιο τόσο ώστε να καλύψω πάτος. Και θα βάλω τα μπαλάκια μέσα στο λάδι. Αφού τα πατήσω πάρα πολύ καλά στην παλάμη μου. Που βάλαμε όλα τα ζυμάρια στο πυρέξ, θα τα γυρίσω και από την άλλη για να πάει το λάδι παντού. Σκεπάζω με μια μεμβράνη και θα αφήσω να ξεκουραστεί για περίπου 2 με 3 ώρες. Τα ζυμάρια μας είναι έτοιμα. Έχω καθαρίσει πάρα πολύ καλά τον πάγκο μου. Θα ρίξω μπόλικο ηλιέλαιο πάνω στον πάγκο και θα το απλώσω με το χέρι έτσι παντού. Θα πάρω ένα ζυμαράκι, θα το βάλω εδώ στο κέντρο και θα το ανοίξετε ακριβώς με τον τρόπο που σας δείχνω. Πατάμε από το κέντρο προς τα έξω. Βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει. Έτσι πατάμε όπου έχει ζυμαράκι και το σμπρώχνουμε προς τα έξω. Αν χρειαστεί λίγο το τραβάμε και προς τα έξω, έτσι τραβηχτό. Μην το φοβάστε καθόλου και να μασκιστεί λίγο δεν πειράζει. Και πάμε τώρα να κάνουμε τα διπλώματα. Θα το βάλω από εδώ από την άκρη, θα το βάλω στη μέση. Και εφόσον το βάλω στη μέση θα πάρω αυτήν την άκρη και θα την επανωτήσω στην επάνω πλευρά. Μετά θα πάρω τη μία άκρη, θα τη βάλω ξανά στη μέση. Ξανά από εδώ στη μέση. Πολύ ωραία. Και το διπλώνω άλλη μία φορά. Και το πρώτο είναι έτοιμο. Και συνεχίζω την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα ζυμάρια. Και το τελευταίο, έχουμε τελειώσει με όλα τα ζυμάρια και πάμε να συνεχίσουμε με τη γέμιση. Για τη γέμιση μου θα χρησιμοποιήσω 100 γραμμάρια καρπός λευκό όλυμπος. Είναι ένα φυτικό προϊόν χωρίς γλουτένι, χωρίς συντηρητικά. Και το θρηματίζουμε πάρα πολύ καλά. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά με ένα πυρούνι και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Και ελάτε τώρα κοντά να σας δείξω πώς ανοίξετε το ζυμάρι για να βάλετε τη γέμισή σας. Βάζω το ζυμάρι πάνω στον πάγκο, το πατάω λίγο να ανοίξει και θα βάλω μία κουταλιά της σούπας από τη γέμιση. Κλείνουμε τις γωνίες προς το κέντρο, εδώ έτσι. Πατάμε να κλείσει το ζυμάρι. Και το πρώτο σπανακοτηροπιτάκι είναι έτοιμο. Θα το γυρίσω από την άλλη και θα το βάλω σε ένα ταψί. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο και να σας πω εδώ πέρα ότι σε αυτή τη ζύμη μπορούμε να βάλουμε ό,τι γέμιση θέλουμε. Είτε αλμυρή είτε γλυκιά. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα για περίπου 20 με 25 λεπτά. Και τα σπανακοτηροπιτάκια μας είναι έτοιμα. Ελάτε να δείτε τι κάναμε. Και είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε, ελάτε κοντά για να δείτε τι κάναμε. Δείτε εδώ, είναι τραγανά, ακούστε. Και πάμε τώρα να δούμε τι κάναμε και από μέσα. Άλλη μια όμορφη συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.